Κυρίες και κύριοι, σας παρουσιάζουμε το μικρό τέρας της εδαφομηχανικής Φρέσκα 2006 με τον κατασκευαστή. Το μικρό αλλά θαυματουργό μηχάνημα της εδαφομηχανικής. Έχετε γεωτρήσεις σε κήπους, σε αυλές, σε υπόγεια και ρήτες στα μάτια. Η λύση της εδαφομηχανικής. Το μικρό αλλά θαυματουργό μηχάνημα. Διάτρηση σε χαλαρά πετρώματα στη Ράκη Απειλίου στα 20 μέτρα. Παρακαλώ, θα βάλει και πιεζόμετρα. Καμαρώστε κυρίες και κύριοι το μικρό αλλά θαυματουργό γεωτρύπαλο με τον κατασκευαστή του. Ιδού και η επίβλεψη. Κάνει φραγμούς από 1 χιλιοστό μέχρι 2 πόντους. Δουλεύει διαιρετή, σωληνώνει, βάζει πιεζόμετρα, κάνει τα πάντα. Για περισσότερες πληροφορίες παρακαλώ επικοινωνήστε με τον κατασκευαστή του. Κοιτάτε καμάρι.